Κοιτάξτε μια ωραία θέα που έχει. Πάρα πολύ ωραία θέα. Τώρα φτιάχνω τη λαμαρίνα λίγο. Έβαλα αυτό εδώ το... πώς λέγονται αυτά? Κεραμίδι, ναι. Για να πέφτει λίγο βάρος από πάνω. Και εκεί που έχει μια τρύπα κάτι θα βάλω από πάνω. Και δεν σας είπα, όταν έρθει ο κοτοπουλάς, αν έρθει, δεν ξέρω, θα αγοράσω ορητίκια. Να έχουμε και στην φάρμα ορητίκια. Και αυτά, να με πατήσετε μια εγγραφή και ένα like.